Την περασμένη εβδομάδα, ο αξιόπιστος αναλυτής Ming-Chi Kuo ανέφερε ότι η νέα σειρά iPhone 13 της Apple θα υποστηρίζει δορυφορικές επικοινωνίες Low Earth Orbit. Πολλοί θεώρησαν ότι αυτό το χαρακτηριστικό θα έδινε τη δυνατότητα στους χρήστες να πραγματοποιούν κλήσεις και να στέλνουν μηνύματα, ακόμη και όταν δεν υπάρχει κάλυψη δικτύου 4G ή 5G. Ο Mark Gurman του Bloomberg έδωσε περισσότερες λεπτομέρειες σχετικά με αυτή την πολύ χρήσιμη λειτουργία και την εφαρμογή της. Στο Power On newsletter του, ο Gurman εξήγησε ότι οι δορυφορικές επικοινωνίες του iPhone 13 θα είναι διαθέσιμες μόνο σε επιλεγμένες αγορές. Τα χαρακτηριστικά έκτακτης ανάγκης θα λειτουργούν μόνο σε περιοχές χωρίς κάλυψη δικτύου κινητής τηλεφωνίας και μόνο σε επιλεγμένες αγορές. Η Apple οραματίζεται να αναπτύξει τη δική της σειρά δορυφόρων για τη διαβίβαση δεδομένων σε συσκευές, αλλά αυτό το σχέδιο μπορεί να απέχει χρόνια από την υλοποίηση, είπε ο Gurman. Ο δημοσιογράφος είπε επίσης ότι η Apple δεν θα δώσει τη δυνατότητα στους χρήστες iPhone να πραγματοποιούν κλήσεις χωρίς κάλυψη δικτύου, σε αντίθεση με τη φήμη που είχε κυκλοφορήσει. Ο Gurman λέει ότι αυτή η δυνατότητα θα είναι διαθέσιμη του χρόνου ή κάποια στιγμή στο άμεσο μέλλον, καθώς απαιτεί hardware που δεν είναι ακόμα έτοιμο. Επίσης θα ήταν ακριβό και θα μπορούσε να προκαλέσει αντιδράσεις από τους carriers στους οποίους βασίζεται η Apple. Σύμφωνα με την έκθεση του Bloomberg, η Apple εργάζεται προς το παρόν για δύο πράγματα: τη μετάδοση σύντομων μηνυμάτων έκτακτης ανάγκης και την αποστολή σημάτων κινδύνου SOS για κρίσεις όπως αεροπορικά ατυχήματα ή βύθιση πλοίων σε απομακρυσμένες περιοχές. Η Apple προφανώς θα επιτρέψει δορυφορικές επικοινωνίες ενσωματώνοντας μηνύματα έκτακτης ανάγκης στην εφαρμογή Messages. Έτσι, οι χρήστες θα μπορούν να επικοινωνούν με υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης και στενούς φίλους, ακόμη και όταν δεν έχουν καθόλου σήμα στο κινητό. Για τις τηλεφωνικές κλήσεις τίποτα δεν είναι σίγουρο. Η έκθεση αναφέρει ότι οι χρήστες πρέπει να βρίσκονται έξω και μπορεί να χρειαστούν περίπου 1 λεπτό για να λάβουν σήμα από το δορυφόρο. Η Apple αναμένεται να παρουσιάσει επίσημα τη νέα σειρά iPhone σε μια εκδήλωση μέσα στο μήνα. Επομένως, θα δούμε σύντομα εάν η εταιρεία θα φέρει στο iPhone 13 τις δορυφορικές επικοινωνίες και τι ακριβώς θα επιτρέπουν αυτές.